map, the layout. You know it? Yeah, you have the forest behind you. So we have not a forest on the side, right? no. There is forest on the side also, but the two lines are against you. I guess I have to see. Order, Rus. Okay. You can wall off quite easy. Also here there is called a sacred site in the middle. Figure Rus will go for Ναι. Pro Scout. Καβαλάρι. Ναι. Ναι. There's a sheep on this map. Ναι. Oh, there's one. Έτοιμος. Υπέβω. Κινούμε. Κινούμε. Υπέβω. Ναι. Κατάσκοπο. Ασφαλώς. Κινούμε. Ναι. Ασφαλώς. Υπέβω. Ναι. Κατάσκοπος. Παρόν. Τιτίζω. Έτοιμος. Χωρική έτοιμη. Καβαλάριος. Got a Κινούμε. good sheep all so far. Υπέβω. No, not yet. Ναι. Ασφαλώς. Επλήρωσα. Ναι. Gonna see it Ναι. go back Τι. down the middle. Τι ζωαβράτο. Και λεύσεις. Έτοιμος. Ναι. Χωρική. Ναι. Ναι. Έκτισα. Εργάς. Καβαλάριος. Υπέβω. Χωρική έτοιμη της σκελέτης. Ναι. Κατάσκοπος. Ναι. Ναι. Βεβαίως. Χωρική. Πράτο. Βεβαίως. Έτοιμη. Έτοιμη. Βεβαίως. Χωρική. Χωρική έτοιμη. Καβαλάριος. Κινούμε. Ah, fuck. Και λεύσεις. Χωρική όδε. Κατάσκοπος. Ναι. Πού. Ναι. Τι. Ταξιδεύω. Κινούμε. Έτοιμη. Παρόν. Προχωρώ. Κινούμε. Προχωρώ. Έτοιμος. Αναμένε. Πράτο. Βεβαίως. Πού. Έρχομαι. Έρχομαι. Βεβαίως. Προχωρώ. Έτοιμος. Ναι. Βέβαια. Υπέβω. Ναι. Ναι. Ταξιδεύω. Κινούμε. Ναι. Κόπτω. Πράτο. Προχωρώ. Βεβαίως. Κατάσκοπος. Κινούμε. Καβαλάριος. Τι. Βοήθεια. Έτοιμη. Έτοιμο. Ναι. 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 Έτοιμος. Ναι. Υπέβω. Κινούμε. Υπέβω. Κινούμε. Καβαλάριος. Καβαλάριος. Και λεύσεις. Ναι. Αναμένω. Κτίζω. Ναι. Λεύσεις. Ώρα οδηπορίας. Ναι. Βεβαίως. Τι. Κατάσκοπο. Ουχή! Ναι. Ναι. Ναι.
Ναι. Έτοιμοι. Χορηγοί έτοιμοι. Έργα ναι. Κατάσκοπος. Ασφαλώς. Κινούμε. Ασφαλώς. Ναι. Έξα. Ναι. Και λέξεις. Χτίζω αυτό. Ναι, βεβαίως. Παρόν. Ευτυχισμένο. Καβαλάριο σε τούτο πράτο. Χωρική έτοιμη οι σκελέψεις. Τούτο χτίζεται. Ναι. Τίνες διατάξεις. Να υπέρξω. Πάντες έτοιμοι. Αποχωρήσατε όμως. Τι πράγμα θέλεις. Καλά έπραξα. Καβαλάριος Ναι, έτοιμος. έτοιμος. Οι αντίπαλοι Η εργασία ανάμεσα του εργάζομαι. Εργασία. Ναι. Δότε τούτο πράτο. Κατάσκοπος όδε. Μάλιστα. Προσβαλόμεθα! Η διαταγή. Ναι, έτοιμος. Εργασία. Καβαλάριο ταχύ. Υπέβω εκεί. Υπέβω εκεί. Ευθύς. Αρχίζω να εργάζομαι. Χωρική όδε. Τούτο χτίζω. Χωρική έτοιμη οι σκελέψεις. Εκτίστη καλά. Σου. Προσοχή! Αποχωρήσατε. Προσοχή! Κινήθητε στρατιώτες. Κατά το ξέφουσιν! Ουχή! Τότε προσοχή! Καβαλάριος, υπέβω. Νίκη! Προσοχή! Κινήθητε στρατιώτες. Διατάφτα πράτο. Εντάξει, καβαλάρι, τότε αποχωρήσατε. Κινήθητε στρατιώτες. Η διαταγή σου. Ταχύ. Εκελεύσεις έρχονται. Εργασία. Δεχόμεθα τα μέλη! Καβαλάριος, προσοχή. Ακούω. Συντριβή! Όδε! Αποχωρήσατε. Τότε προσοχή. Υπακού. Αποχωρήσατε. Κινήθητε στρατιώτες. Ναι, έτοιμος. Φώνευ. Κινήθητε στρατιώτες. Κατάσκοπος προσβαλόμεθα. Εντάξει. Τούτο πράγμα. Καβαλάριος. Αποχωρήσατε. Ακούω. Πάντες ευθύ. Ναι, τούτο κατενόησα. Ναι, υπακούω. Εντάξει, υπακούω. Εκελεύσεις έρχονται. He's going for... Υπήρξε. Κινήθητε στρατιώτες. Τούτο πράτο. Εντάξει. The fair option that they have, I hate it. Κινήθητε στρατιώτες. Ναι. Πάρει. Τούτο εργάζομαι. Αρχίζω να εργάζομαι. Τι πράγμα αναχωρώ. Δότε προς... Αποχωρήσατε. Πάντες έτοιμοι.
Προσοχή! Κινήθητε στρατιώτες. Ακούω. Εκελεύσεις. Κινδυνεύουμε! Τούτο κτίζεται. Υπήρξε έτοιμοι! Υπακούω! Έτοιμος ή να κινηθώ. Προεργασία αγωνική. Κινδυνεύομαι! Τότε προσοχή, τούτο πράτο. Κινήθητε στρατιώτες. Αποχωρήσατε. Προσοχή! Αποχωρήσατε. Τι πράγμα θέλεις? Τοξότης έτοιμος. Πάντες έτοιμοι. Ώρα να περιπατήσουμε. Τούτο κτίζω. Τόξος έτοιμος. Okay, going castle also. Προσοχή! Κινήθητε στρατιώτες. Υπακούω. Κέλευσον με. Τόξος έτοιμος. Σαγιτάτορε, κινήθητε. Χτιστή και έμει ωραία. Ο τόξος έτοιμος. Πάντες ακινήθητε. Πρόθυμος να υπηρετήσω. Σου κτίζω αυτό. Ώρα εργασία. Χωριάτες κινήθητε. Ως και λέζεις. Πάντες, ώρα Τι αποχωρήσεως θέλεις πάντες. να πράξω? Τούτο κτίζω ευθύς. You're taking the relics in the middle? I tried to let you kill me with I'll take these two. some spearmen. I'm making some archers now. Ακολουθήσατε. Αντάρια έρχονται. Καινουργίες διαταγές έρχονται, Ρωμαίοι. Καβαλάρι, να συμπεριπατήσουμε. Έτοιμοι να συμπεριπατήσουμε. Ώρα εργασίας. He probably already take the relics in the middle. Τι θέλει εργασία? Oh, yeah. Okay, I'm taking the ones here. Σιωπήσετε, καταγγέλευση βιαίο. Διαταγές σου. Η τιμή μου, η τιμή μου, ετοιμάστη Yeah, he already took them all. Yeah, the Russians can do that very fast. That's annoying about Τι it. θέλεις να πράξω? Oh, the Order of the Dragon, no? No, they didn't go for. The Russians have these monks, these riding monks. Ah, Ώρα προχωρώ εκεί. Πάντες προσοχή. Τούτο κτίζω ευθύς. Τι να το ξέρεις. Αμή, Ώρα της αποχωρήσατε, Ρωμαίοι. τι θέλεις να Πού να πορεύσουμε. Βλέπω τους Δώστε τι εχθρούς! να πράξω. Ως και λέει. Ετοιμάστη, η υποταγή βάρου. Ευγενία, αποβολούμε. εκέλευσή μου, περιπατείτε. Ώρα για το υπακούεινο. Διαλώνετε από τον εχθρό! Yes! Ετοιμάστε. Ετοιμάστηκε. And I got a relic. Oh no. Έβρικα τους εχθρούς! Δρόμων. Να κτίσω αυτό σύντομα. Ώρα αποχωρήσατε. Έτοιμη εις αποχώρηση.
Τόξο. Ετοιμάστε, Ρωμαίοι. Υπακούσετε τα σκελέτα. Ζωηλός. Κινήθητε. Τι να το ξέρεις. Τα ρικτάρια ρίχνονται! Τα κέλευσιν μου περιπατούν. Στρατιώτες, ακούσετε τα διαταγή. Η τιμή πέμπω. Πρόθυμος να υπηρετήσω. Τι θέλεις. Έβρικα τους εχθρούς! Ετοιμάστε, τα ετοιμάστε. Ευγενείς η πι- Η πίστη. Ευγενείς η- Η πίστη. Βλέπω τους Έτοιμη. εχθρούς! Ευγενείς η πίστη. Έτοιμη. Τοξότες. Η πίστη. Έτοιμη. Η Nice. υποταγή βάστα. Ευγενείς. Yeah. Man, converting all those Order of the Dragon Nice. troops, that was bad. That was nice. I had to age up fast because I knew they would come strong. I need my crossbows. I recorded it. Nice. I was watching the wall and I thought, who's doing it? Because I didn't. And then I saw the purple. I was like, yes. Oh man.